Προσλήψει στα κέντρα κοινότητας ανακοίνωσε σήμερα ο Περιφερειακής Θεσσαλίας Κώστας Αγοραστός, μέσω των οποίων θα παρέχονται περισσότερες υπηρεσίες σε ηλικιωμένους, Ρωμά, πρόσφυγες αλλά και παιδιά ευάλωτων ατόμων. Στην Περιφέρεια Θεσσαλίας λειτουργούν 25 κέντρα κοινότητας και 8 παρατήματα Ρωμά. Εμείς, ως Περιφέρεια Θεσσαλίας, μέσω του ΕΣΠΑ Θεσσαλίας, παρατείνουμε την χρηματοδότηση λειτουργίας τους και πληρωμής των 97 ατόμων που δουλεύουν εκεί και έχουν προσλάβει οι Δήμοι μέχρι τον Οκτώβριο του 2023, τους, ώστε απρόσκοπτα να κάνουν τη δουλειά τους πριν λήξει η θητεία τους και πριν λήξει η χρηματοδότηση, όπως γινόταν στο παρελθόν και δημιουργούσαν διάφορες τρευλώσεις. Παράλληλα, δίνουμε τη δυνατότητα νέων προσλήψεων. Νέων προσλήψεων σε όλα τα κέντρα κοινότητας. Προσλήψεις για ευάλωτες ομάδες και για παιδιά, για στήριξη των παιδιών και για και προσλήψεις ξεχωριστές για στήριξη των μεγάλων σε ηλικία ανθρώπων. Όπως δήλωσε ο κ. Αγοραστός, θα εφοληθούν 50.000 άτομα, ενώ θα ανοίξουν 97 νέες θέσεις εργασίας. Νέες προσλήψεις, παρατείνουμε τις παλιές. Περίπου 40 νέες προσλήψεις, οι οποίες θα γίνουν από τους Δήμους με τις διαδικασίες που προβλέπονται. 97 παλιές προσλήψεις παραμένουν και λειτουργούν κανονικά τα κέντρα κοινότητας, τα οποία μέχρι σήμερα έχουν εξυπηρετήσει πάνω από 60.000 άτομα, γιατί αναβαθμίζονται συνέχεια τα κέντρα κοινότητας και παίρνουν πρόσθετες εργασίες να κάνουν. Και ταυτόχρονα, σε συνεργασία με τον Δήμο Τρικαίων, και με τον Δημήτρη Παστηριού, κάνουμε άλλο ένα παράρτημα Ρωμά στα Τρίκαλα, επειδή χρειαζόταν, στον πύργο Τρικάλων. Η παράταση αυτών των κοινοτήτων θα ισχύει μέχρι και τουλάχιστον τον Οκτώβριο του 2023.